Λοιπόν, αυτά τα λίγα για προσώρας από τον πρόεδρο Στέφανο Κασελάκη. Θα επιστρέψουμε κάποια στιγμή στη Τεχνόπολη να πάρουμε έτσι μια γεύση από τα όσα λέει και το ρεπορτάζ του Ιάσονα. Θα μου επιτρέψετε όμως να σας πάω μέχρι το νοσοκομείο Παπαγεωργίου. Είναι το νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη, στο οποίο σήμερα έκανε τα εγγένειά του αυτός ο νέος θεσμός, εντός εισαγωγικών νέος. Έτσι, είναι νέος επειδή έχει πληρωμή των απογευματινών χειρουργείων. Είναι ο κύριος Ανθόπουλος εδώ κοντά μας, Απόστολος Ανθόπουλος, επικουρικός επιμελητής στο νοσοκομείο, το συγκεκριμένο Παπαγεωργίου. Καλώς τον, καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Επειδή ακούμε πολλά και πριν από λίγο ένας συνάδελφος σας, ο κύριος Κωνσταντινόπουλος, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, έλεγε ότι η επικοινωνία θα τελειώσει και θα έρθει η πραγματικότητα. Η πραγματικότητα του νοσοκομείου Παπαγεωργίου ποια είναι? Κοιτάξτε να δείτε, σήμερα ήμουνα και στην εκδήλωση για την Πανευρωπαϊκή Μέρα της Ευαισθητοποίησης κατά της βίας. Και είδα και τον Υφυπουργό Υγείας, τον κύριο Βαρτζόπουλο, που μας μίλησε για εισαγόμενο πρόβλημα της βίας. Είναι κάτι που συνηθίζει η κυβέρνηση να κάνει, να μας μιλάει για εισαγόμενα προβλήματα στην Ελλάδα. Ο κύριος Βαρτζόπουλος, αν κατάλαβα καλά, όπως και ο κύριος Φλωρίδης που ήταν στην ίδια εκδήλωση, δεν έγιναν δεκτοί και με μεγάλη χαρά, έτσι δεν είναι? Δηλαδή θέλω να πω ότι... Όχι, υπήρχαν πάρα πολλές αντιδράσεις. Ευτυχώς ή δυστυχώς θα έρθω και στα απογευματινά χειρουργεία. Απλώς θέλω να αναφερθώ σε αυτό, ότι είναι καιρός η κυβέρνηση και κάθε κυβέρνηση, αν θέλετε, να αρχίσει να μην βρίσκει δικαιολογίες για τα όσα συμβαίνουν εντός της χώρας και να αρχίσει να αναζητά λύσεις στα προβλήματα. Τώρα, όσον αφορά τα απογευματινά χειρουργεία, ξεκίνησαν σήμερα με 4 χειρουργεία, όπως αναφερθήκατε και εσείς. Τα 2 ήταν κύλες και 2 αρθροπλαστικές. Όσον αφορά τώρα... αρθροπλαστική το 2019. Άκουσα ένα συμπαθέστατο ηλικιωμένο κύριο, ο οποίος 5 χρόνια περίμενε για μια αρθροπλαστική. Κοιτάξτε να δείτε, δυστυχώς αυτό που συμβαίνει με τα απογευματινά χειρουργεία είναι ότι δεν έχουμε εξασφαλίσει την πρωινή λειτουργία των νοσοκομείων. Στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου έχουμε, παραδείγματος χάρη, λέω για το νοσοκομείο Παπαγεωργίου, γιατί και εργάζομαι, έχουμε 14 αίθουσες, τις οποίες λειτουργούν περίπου οι μισές για τα πρωινά χειρουργεία. Αυτό σημαίνει τι? Ότι δεν έχουμε αρκετό προσωπικό, είτε είναι εξειδικευμένο νοσηλευτικό προσωπικό, είτε αναισθησιολόγοι, είτε χειρουργοί, είτε κάτι άλλο. Δεν αφορά μόνο το νοσοκομείο Παπαγεωργίου, αλλά και άλλα. Άρα, αν εξασφαλίζαμε ότι αυτά τα χειρουργεία είναι πλήρη κάθε μέρα, δηλαδή λειτουργούν και τα 14 με επαρκές προσωπικό, σίγουρα δεν θα είχαμε τόσο μεγάλο πρόβλημα στις λύσεις αναμονής. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο κόσμος, μιλάμε για δωρεάν υγεία, δεν είναι και ακριβώς δωρεάν, διότι ο κόσμος πληρώνει εισφορές. Όχι, το δωρεάν είναι εντός εισαγωγικών πάντα. Έτσι. Είναι η προκαταβολή που δίνουμε όλοι για να μπορούμε να έχουμε νοσοκομεία όταν τα χρειαστούμε. Ακριβώς. Άρα έτσι τη μία φορά που θα χρειαστεί να χειρουργηθεί, θα πρέπει να μπορεί να χειρουργηθεί στον χρόνο που απαιτείται και να γίνει καλά. Τώρα, αν εμείς εξασφαλίζαμε λοιπόν ότι τα χειρουργεία μας τα πρωινά είναι πλήρη και λειτουργούν με φούλου ρυθμούς, τότε γιατί όχι να βάζαμε και απογευματινά? Αλλά τη στιγμή που δεν το εξασφαλίσουμε αυτό, τι κάνουμε? Δημιουργούμε μια προκλητή ζήτηση στον κόσμο και του λέμε, θέλεις να περάσεις? Πλήρωσε. Κύριε Ανθόπουλε, να σας κάνω μια πολύ απλή ερώτηση. Επειδή, ξέρετε, κάποιες φορές μπορεί να μετράει λίγο να διαθέτει στον κοινό νου. Οι γιατροί φεύγουν από το Εθνικό Σύστημα Υγείας, αιμορραγή, φιλορροή θα έλεγε κανένας. Πάρα πολλοί συνάδελφοι και περίπου στην ηλικία σας, όπως σας βλέπω, βρίσκονται στο εξωτερικό, αμείβονται πάρα πολύ καλύτερα. Μας έλεγε ο κύριος Κωνσταντινόπουλος ότι ένας γιατρός στη Ρουμανία παίρνει 5.000 ευρώ. Εσείς φαντάζομαι 5.000 ευρώ θα πάρετε ποτέ. Οπότε έρχεται η κυβέρνηση και λέει όνειρο, ίσως. Έρχεται η κυβέρνηση και λέει να τσοντάρει στο εισόδημά σας μέσω των απογευματινών χειρουργείων. Εσείς αυτό πώς το ακούτε? Το θέλετε? Και προσωπικά σας ρωτώ αν θα το κάνετε ή όχι. Αν θα δουλέψετε, δεν ξέρω αν είστε και χειρουργός δηλαδή από την άλλη. Δεν είμαι χειρουργός, είμαι γενικός γιατρός και δουλεύω στο τμήμα πηγόντων περιστατικών, αλλά θα έχω την ευκαιρία, αν θέλω να το κάνω, με απογευματινό ιατρείο που θα μου επιτρέψει να κάνω η κυβέρνηση ότι άλλως, γιατί θα ανοίξει το επάγγελμα. Τώρα, εσείς θα κάνετε? Για να απαντήσω στην ερώτησή σας. Όχι. Για ποιο λόγο? Θα κάνω ή το ένα ή το άλλο, θα σας πω. Εγώ είμαι της άποψης ότι το δημόσιο σύστημα υγείας θα έπρεπε να είναι δωρεάν
και να μην υπάρχουν διάφορες τρύπες που να μπορεί κάποιος να έχει πρόσβαση, να πληρώνει κτλ. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί οι άνθρωποι πληρώνουν εισφορές και έχουν δικαίωμα να έχουν πρόσβαση στην υγεία. Τώρα, καλό είναι να μπορεί να έχει και την επιλογή κάποιος πολίτης, αν θέλει να επιλέξει ένα ιδιωτικό σύστημα. Έναν ιδιώτη χειρουργό, έναν ιδιώτη ιατρό. Είναι πολύ ωραίο να υπάρχει και αυτό. Να σας ρωτήσω ένα τελευταίο, γιατί νομίζω ότι αυτό που λέτε είναι σαφές. Να μην επιβάλλετε. Είναι μια επιλογή. Δεκτών. Αλλά εδώ είναι η επιλογή να διαλέξω ένα φτηνότερο ιδιωτικό μέσα στο δημόσιο. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο σας λέω ότι δεν θα έπρεπε να μπερδεύουμε το ιδιωτικό με το δημόσιο σύστημα υγείας. Γιατί και το δημόσιο σύστημα υγείας δεν είναι δωρεάν, πληρώνουμε εισφορές και πρέπει όλοι αυτοί οι άνθρωποι, κοιτάξτε να δείτε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν κάνει το χειρουργείο από το 2019, όπως αυτός ο ασθενής σήμερα, προφανώς δεν είχε χρήματα να το πληρώσει. Γι' αυτό και δεν είχε πάει στον ιδιωτικό τομέα. Πολύ σαφές είναι. Ακριβώς. Να σας ρωτήσω ένα τελευταίο. Ακριβώς. Επειδή ξεκίνησε από εσάς, από το Παπαγεωργίου, με τις τυμπανοκρουσίες και τις φανφάρες που συνήθως ακολουθούν τα εγγένεια ενός νέου θεσμού εντός εισαγωγικών. Το Παπαγεωργίου, πραγματικά, πόσα χειρουργία παραπάνω μπορεί να κάνει, αν κάνει όσα πρέπει το πρωί και όσα μπορεί το απόγευμα? Πόσα? 2. Μπορεί να κάνει 2 παραπάνω την ημέρα. Αν λειτουργήσει τα απογευματινά χειρουργεία, μπορεί να κάνει 2 παραπάνω την ημέρα. Μάλιστα. Εγώ έτσι βλέπω. Μάλιστα. Πολύ σαφές αυτό. Εάν έβαζε ένα τραπέζι χειρουργικό ακόμα στο πρωινό πρόγραμμα, δεν θα μπορούσε να το εξυπηρετήσει? Αντί να εξυπηρετούσε 6-7 που εξυπηρετεί, θα εξυπηρετούσε 8-9 και θα έμεναν και κάποια άδεια γιατί δεν έχουμε προσωπικό να το δουλεύει. Απλώς, κύριε Ανθόπουλε, εκεί δεν θα χρειάζεται να πληρώσουμε εμείς. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, τη χάρηκα την κουβέντα μας. Να είστε καλά.